Φίλες και φίλοι του δωρεάν.net, γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Χαραλαμπίδης και είμαι κοντά σας με το τρίτο βίντεο της σειράς, το τρίτο επεισόδιο της σειράς Linux για όλους. Στα προηγούμενα δύο βίντεο είδαμε πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε το Zorin OS παράλληλα με τα Windows και εξετάσαμε τις βασικές διαφορές ανάμεσα στα δύο λειτουργικά συστήματα. Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε κάποιες βασικές λειτουργίες διαχείρισης αρχείων, πώς μπορούμε να αναβαθμίσουμε το σύστημά μας και πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε λογισμικό το οποίο δεν υπάρχει μέσα στο κέντρο λογισμικού που σας έδειξα εδώ πέρα στο τελευταίο βίντεο. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Ανοίγουμε το κεντρικό μας φάκελο εδώ και πάμε να δούμε. Έχω ήδη αντιγράψει κάποια αρχεία από το προηγούμενο βίντεο εδώ πέρα, το διάγραμμα και αυτά που σας έδειχνα. Έχω κάποια αρχεία κάτω από το φάκελο έγγραφά μου. Έχω μέσα στις λήψεις το αρχείο το Unit Bootin για Windows που είχαμε κατεβάσει για να σας δείξω τις διαφορές και τον τρόπο εγκατάστασης προγραμμάτων. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε πώς μπορούμε να δημιουργούμε φακέλους, να αντιγράφουμε αρχεία, να αποκόπτουμε αρχεία και να τα επικολλούμε αλλού κτλ. Λοιπόν, ας αρχίσουμε λοιπόν με την αντιγραφή των αρχείων. Μπορούμε να πάμε στον φάκελο έγγραφά μου εδώ και να πούμε ότι θέλουμε να αντιγράψουμε το αρχείο αυτό εδώ. Κάνουμε δεξί κλικ. Μπορούμε να κάνουμε είτε αντιγραφή και να πάμε στο φάκελο που θέλουμε να το επικολλήσουμε εδώ, να κάνουμε δεξί κλικ και επικόλληση. Μπορούμε επίσης κατευθείαν από τον φάκελο εδώ να κάνουμε δεξί κλικ, αντιγραφή σε, και να πάμε κατευθείαν εδώ να το επικολλήσουμε σε έναν άλλο φάκελο. Π.χ. στον λήψεις, πατάμε επιλογή, έγινε. Παραμένουμε στον ίδιο φάκελο, το αρχείο μας όμως, όπως επιλέξαμε, έχει αντιγραφεί και στον φάκελο εδώ. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο μπορούμε να κάνουμε μετακίνηση ή αποκοπή και επικόλληση σε ένα άλλο σημείο. Μπορούμε κάνοντας δεξί κλικ, μετακίνηση στα απορρίμματα, να διαγράψουμε το αρχείο, το οποίο αυτομάτως το στέλνει εδώ στα απορρίμματα. Μπορούμε καλύτερα να το δούμε στην επιφάνεια εργασίας. Βλέπουμε τον κάδο ανακύκλωσης μας να έχει γεμίσει. Άμα τον ανοίξουμε θα δούμε ότι βρίσκεται το αρχείο μέσα. Πατώντας άδειασμα απορριμμάτων, το αρχείο διαγράφεται πλήρως από τον σκληρό μας δίσκο. Θα διαγράψω και από εδώ το αρχείο, δεξί κλικ, μετακίνηση στα απορρίμματα. Βλέπουμε ότι μεταφέρεται αμέσως στον κάδο ανακύκλωσης και με ένα άδειασμα το διαγράφουμε πλήρως. Μπορούμε επίσης με δεξί κλικ, νέος φάκελος, να δημιουργήσουμε νέους φακέλους και με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, δεξί κλικ, μετακίνηση στα απορρίμματα, να τους διαγράψουμε. Η διαδικασία είναι ακριβώς η ίδια που ακολουθούμε σε ένα λειτουργικό σύστημα Windows. Σας το δείχνω για να σας δείξω ότι δεν υπάρχει διαφορά. Ό,τι ακριβώς κάνετε στα Windows με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, ίσως με μια μικρή διαφορά στα μενού, μπορείτε να κάνετε ακριβώς τα ίδια και στο Linux. Η διαχείριση των αρχείων λοιπόν είναι κάτι το οποίο μπορούμε πάρα πολύ εύκολα να κάνουμε με τις γνώσεις που ήδη έχουμε από το λειτουργικό των Windows. Στο σημείο αυτό θέλω να σας δείξω βέβαια και να σας μιλήσω για το πώς μπορούμε να κάνουμε τις ίδιες διαδικασίες μέσα από το τερματικό. Το κομμάτι αυτό είναι προαιρετικό, αν και προτείνω σε όλους σας να το δείτε και να δώσετε σημασία, καθότι χρησιμοποιώντας το τερματικό μαθαίνουμε καλύτερα τον υπολογιστή μας και σε περισσότερη βαθύτητα το λειτουργικό μας σύστημα. Θα πάω λοιπόν εδώ, θα κάνω ένα δεξί κλικ και θα ανοίξω ένα τερματικό. Το ίδιο ακριβώς θα μπορούσα να έχω κάνει και από εδώ πέρα, αν δεν κάνω λάθος είναι εδώ, στα εργαλεία συστήματος, ναι, εργαλεία συστήματος τερματικό, να ανοίξει αυτό το αρχείο, θα το δείξω, κλείνω από εδώ, εργαλεία συστήματος τερματικό, ανοίγει το τερματικό μας, ωραία. Όταν ανοίγουμε το τερματικό από εδώ πέρα, απευθείας βρισκόμαστε στον κεντρικό φάκελο του χρήστη μας, αυτόν εδώ το φάκελο δηλαδή. Όπως θα δείτε, μας ενημερώνει ότι είμαστε ο χρήστης δωρεάν.net που βρίσκεται στον υπολογιστή δωρεάν.net PC. Το δολάριο μαζί με την γραμμούλα αυτή, δεν ξέρω πώς λέγεται,
μας ενημερώνει ότι βρισκόμαστε στον κεντρικό μας φάκελο. Αν κάνουμε λοιπόν, αν θυμάστε από το προηγούμενο βίντεο, ένα ls από την αγγλική λέξη list, θα δούμε όλα μας τα αρχεία, τους φακέλους που βρίσκονται στον κεντρικό μας φάκελο. Πάμε λοιπόν, όπως σας είχα πει, ό,τι ακριβώς κάνουμε μέσω του γραφικού περιβάλλοντος, δηλαδή δεξί κλικ, αντιγραφή, μετακίνηση κτλ. Και όλες τις διεργασίες, το γραφικό περιβάλλον, το πρόγραμμα του γραφικού περιβάλλοντος τα μεταφράζει σε εντολές προς το τερματικό, οι οποίες εκτελούνται από αυτό. Μπορούμε να κάνουμε τις ίδιες εντολές απευθείας από το τερματικό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι σαφέστατα πιο γρήγορο, πιο εύκολο να κάνουμε όλες αυτές τις διεργασίες μέσω του γραφικού περιβάλλοντος. Αλλά είναι καλό να γνωρίζουμε τι συμβαίνει από πίσω από αυτό που βλέπουμε, καθότι σε ορισμένες περιπτώσεις, όσο και αν σας φαίνεται περίεργο, είναι πιο καλό, πιο γρήγορο, πιο εύκολο να κάνουμε τις διεργασίες που θέλουμε μέσω του τερματικού. Πάμε λοιπόν να δούμε μερικά πράγματα. Αν κάνουμε δηλαδή τώρα, θέλουμε να πάμε μέσα στον φάκελο έγγραφα, οπότε κάνουμε CD για να μπούμε στο φάκελο και γράφουμε το πρώτο γράμμα το πρώτο γράμμα, ξεκινώντας με το πρώτο γράμμα βάζουμε. Είναι σημαντικό στο Linux να προσέχουμε ότι π.χ. το ε με τόνο είναι διαφορετικό από το ε σκέτο, οπότε γράφοντας το πρώτο γράμμα και πατώντας το Tab, το τερματικό αμέσως καταλαβαίνει τον φάκελο που θέλουμε να πάμε. Δηλαδή βλέπει ότι ποιος φάκελος ξεκινάει με ε και τόνο, είναι ο μοναδικός, οπότε αμέσως τον συμπληρώνει για τη βοήθειά μας, ώστε να μην χρειάζεται να γράφουμε το πλήρες όνομα. Γράφουμε CD έγγραφα λοιπόν και πατάμε Enter και αυτή τη στιγμή έχουμε μπει μέσα σε αυτό το φάκελο. Αν κάνουμε λοιπόν τώρα ls από το list, θα δούμε ακριβώς αυτά τα αρχεία που περιέχονται σε αυτό το φάκελο. Προηγουμένως, μέσω του γραφικού περιβάλλοντος, αντιγράψαμε αυτό εδώ το αρχείο και το αντιγράψαμε στις λήψεις, ας πούμε. Πάμε να κάνουμε ακριβώς το ίδιο μέσω του τερματικού. Θα πούμε λοιπόν cp από την λέξη, την αγγλική copy, το όνομα του αρχείου, γράφω μόνο τα πρώτα γράμματα, πατάω tab και το συμπληρώνει. Και τώρα πρέπει να του πούμε πού ακριβώς θέλουμε να το αντιγράψει. Έχουμε δύο επιλογές στην παρούσα φάση. Είτε να βάλουμε αυτό εδώ το σηματάκι που σας είχα πει, εδώ πέρα, στην αρχή, κάθετος και λήψεις, είτε κάτι που σας προτείνω για να θυμάστε τη δομή των αρχείων του Linux, κάθετος, home, που είχαμε πει ότι είναι ο φάκελος που περιέχει όλα τα αρχεία των χρηστών που χειρίζονται το σύστημα. Τον φάκελο του χρήστη μας, στην περίπτωσή μου είναι δωρεάν pavla.net, γράφω το πρώτο γράμμα, τα πατάω tab και το συμπληρώνει. Και μετά το γράμμα του φακέλου, tab, και βλέπουμε ότι αμέσως συμπλήρωσε το σημείο. Λοιπόν, μια ανασκόπηση, έχουμε την εντολή cp που είναι αντιγραφή, το όνομα του αρχείου που θέλουμε να αντιγράψουμε και το σημείο στο οποίο θέλουμε να το αντιγράψουμε. Πατάμε Enter, το αρχείο αντιγράφτηκε. Αν πάμε λοιπόν τώρα από το γραφικό μας περιβάλλον στις λήψεις, θα δούμε το αρχείο έχει αντιγραφεί εδώ πέρα. Μπορούμε επίσης να πάμε απευθείας μπορούμε να πάμε απευθείας από το τερματικό μας, cd, κάτω, home, το όνομα του χρήστη, το όνομα του φακέλου. Μπαίνουμε λοιπόν σε αυτό το φάκελο, πατάμε ls για να κάνει λίστα αρχεία και βλέπουμε ότι το αρχείο μας βρίσκεται εδώ. Μπορούμε επίσης να αποκόψουμε το αρχείο και να το επικολλήσουμε σε άλλο φάκελο, να το μετακινήσουμε δηλαδή με την εντολή mv από την αγγλική λέξη move, το όνομα του αρχείου και το φάκελο στον οποίο θέλουμε να μετακινηθεί το αρχείο, home, δωρεάν, ας το βάλουμε στο κεντρικό φάκελο, στον φάκελο του χρήστη μας εδώ. Λοιπόν, βλέπουμε αυτόματα ότι το αρχείο φεύγει από το φάκελο στον οποίο βρίσκονταν και μεταφέρεται στο κεντρικό μας φάκελο. Τώρα μπορούμε να διαγράψουμε αυτό το αρχείο με την εντολή rm, το όνομα του αρχείου,
Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο φάκελο λήψης. Θα πρέπει να βγούμε στον κεντρικό μας φάκελο. Μπορούμε ανά πάση στιγμή, σε όποιο φάκελο και αν βρισκόμαστε, γράφοντας απλά CD, θα βρεθούμε ξανά στο κεντρικό μας φάκελο. Και πάμε να γράψουμε RM από την αγγλική λέξη remove και το όνομα του αρχείου. Πατώντας Tab το συμπληρώνει για μας, όπως είπαμε. Πατώντας Enter το αρχείο διαγράφεται, όπως βλέπετε, αμέσως από το σημείο το οποίο βρισκόταν. Είδαμε επίσης ότι μπορούμε με δεξί κλικ και νέος φάκελος, το όνομα του φακέλου, net, μέσα από το γραφικό μας περιβάλλον να δημιουργήσουμε φακέλους και με δεξί κλικ μετακίνηση στα απορρίμματα να το διαγράψουμε, το οποίο θα το μεταφέρει στον κάδο ανακύκλωσής μας και από εδώ πέρα μπορούμε να τον αδειάσουμε μετέπειτα. Την ίδια ακριβώς διαδικασία μπορούμε να κάνουμε μέσω του τερματικού, γράφοντας την εντολή mkdir από την τις αγγλικές λέξεις make directory και να γράψουμε το όνομα του φακέλου μετά που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Και αμέσως βλέπουμε στο αριστερό μέρος εδώ πέρα στο γραφικό μας περιβάλλον ότι ο φάκελος δημιουργείται. Με τον ίδιο τρόπο που διαγράψαμε το αρχείο πάνω, με μία μικρή διαφορά που θα σας δείξω τώρα, μπορούμε να τον διαγράψουμε. Γράφουμε λοιπόν RM από την αγγλική λέξη remove, παύλα, κεφαλαίο R, το οποίο είναι από την αγγλική λέξη recursive, που σημαίνει ότι θα αντιγράψει αυτό και ό,τι υπάρχει κάτω από αυτό. Χρησιμοποιείται για να αντιγράψουμε για να διαγράψουμε φακέλους. Η εντολή αυτή θα διαγράψει το φάκελο και ό,τι περιέχει ο φάκελος. Συνεπώς γράφουμε RM, παύλα R και μετά το όνομα του φακέλου. Πατάμε Enter και ο φάκελος διαγράφεται. Αξιοσημείωτο εδώ πέρα είναι ότι ο φάκελος από την εντολή αυτή μέσω του τερματικού δεν μεταφέρεται στον κάδο ανακύκλωσης όπως με το δεξί κλικ κτλ. Διαγράφεται πλήρως από τον υπολογιστή μας, γι' αυτό πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί με τις εντολές που δίνουμε στο τερματικό. Γενικότερα, μπορείτε να σκεφτείτε να φανταστείτε ότι το τερματικό είναι το ισχυρότερο κομμάτι του λογισμικού σας, του λειτουργικού συστήματος. Μέσα από αυτό μπορείτε να κάνετε τα πάντα στον υπολογιστή σας, όπως επίσης, άμα δεν γνωρίζετε τι κάνετε, μπορείτε και να τον καταστρέψετε. Εννοώ σε επίπεδο λογισμικού, έτσι, το hardware του υπολογιστή σας, πολύ δύσκολο να καταστραφεί. Όχι απίθανο βέβαια, αλλά πέραν από αυτά που θέλουμε να δείξουμε σε αυτό το βίντεο, με συγχωρείτε. Λοιπόν, είδαμε λοιπόν πώς μπορούμε να κάνουμε τις βασικές λειτουργίες διαχείρισης αρχείων και με το γραφικό μας περιβάλλον, αλλά και με το τερματικό. Θέλω έτσι σε όλα τα βίντεο από εδώ και πέρα θα σας δείχνω σαν εναλλακτική πώς μπορείτε να χρησιμοποιείτε το τερματικό σας, γιατί είναι αρκετά σημαντικό να γνωρίζουμε ότι υπάρχει και τις λειτουργίες του, άσχετα αν είναι πιο γρήγορο πολλές φορές να κάνουμε κάποιες εργασίες μέσω του γραφικού περιβάλλοντος. Το τερματικό είναι κάτι το οποίο πρέπει να γνωρίζουμε ότι υπάρχει από πίσω και εκτελεί όλες τις εργασίες που κάνουμε εμείς μέσω του γραφικού περιβάλλοντος. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του λειτουργικού συστήματος Linux, τις ενημερώσεις. Ένα από τα ατού, αν θέλετε, του λειτουργικού συστήματος Linux είναι οι συνεχείς ενημερώσεις που λαμβάνει. Αυτό συμβαίνει και στα Windows, μόνο που η κυριότερη διαφορά που έχουμε με το Linux είναι ότι κατά την ενημέρωση του συστήματος στο Linux δεν ενημερώνεται μόνο το λειτουργικό σύστημα και τα αρχεία συστήματος, αλλά ενημερώνεται και όλα τα προγράμματα τα οποία έχετε εγκατεστημένα στο σύστημά σας μέσω του κεντροποιημένου αυτού συστήματος εγκατάστασης προγράμματος του κέντρου λογισμικού. Κάθε φορά δηλαδή που θα ενημερώνετε το σύστημά σας, θα ενημερώνετε και όλα τα προγράμματα τα οποία έχετε εγκατεστημένα στις καινούργιες εκδόσεις. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ βολικό και δεν υπάρχει στο Windows. Συμβαίνει δηλαδή κάτι παρόμοιο με τα προγράμματα τα οποία αναπτύσσει η ίδια η Microsoft. Παραδείγματος χάρη, μέσω του Windows Update θα ενημερωθεί και το Skype, αλλά όχι όλα τα προγράμματα τα οποία έχετε εγκατεστημένα στον υπολογιστή σας.
Τα προγράμματα λοιπόν που δεν θα ενημερωθούν μέσω της διαδικασίας αυτής είναι κάποια προγράμματα τα οποία έχουμε εγκαταστήσει με άλλο τρόπο και όχι μέσω του κέντρου λογισμικού εδώ πέρα. Κάτι που θα σας δείξω πώς μπορείτε να κάνετε αργότερα, σε περίπτωση που το πρόγραμμα που θέλετε να εγκαταστήσετε δεν υπάρχει εδώ. Το κέντρο λογισμικού του Zorin OS είναι στην ουσία το κέντρο λογισμικού του Ubuntu, και επειδή τα Ubuntu το Ubuntu βασίζεται σε μία από τις μεγαλύτερες διανομές Linux στο πλανήτη, την Debian, έχετε πρόσβαση, όπως σας είπα, σε 40.000 διανομές. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν ορισμένες διανομές, και αφού την ανέφερα και προηγουμένως, ας πούμε κατευθείαν αυτή, όπως είναι το Skype, η διανομή Skype, η εφαρμογή Skype, η οποία για λόγους δικαιωμάτων, πνευματικών δικαιωμάτων, δεν εμπεριέχεται μέσα στο κέντρο λογισμικού. Παρ' όλα αυτά μπορείτε να το κατεβάσετε από τη σελίδα του Skype και να το εγκαταστήσετε, γιατί υπάρχει έκδοση για Linux και θα σας δείξω αργότερα πώς μπορείτε να το κάνετε αυτό. Το πρόγραμμα Skype βέβαια δεν θα ενημερωθεί στη νεότερη του έκδοση, αν υπάρχει τέτοια, όταν εσείς θα ενημερώσετε το σύστημά σας, καθότι δεν έχει εγκατασταθεί μέσα από το κέντρο λογισμικού. Τέλος πάντων, πάμε τώρα να μην καθυστερούμε και ας δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε ενημέρωση του συστήματος. Θα παρατηρήσετε ίσως από την πρώτη μέρα που κάναμε εγκατάσταση το Zorin OS ότι εμφανίστηκε μια ειδοποίηση εδώ πέρα με ένα σήμα που μας λέει ότι, μάλιστα εμφανίζει και ένα σφάλμα εδώ πέρα, που μας λέει ότι μπορούμε να κάνουμε έλεγχο ενημερώσεων, εγκατάσταση ενημερώσεων, προβολή ενημερώσεων κτλ. Και ότι έχει βρει και ένα σφάλμα. Θα δούμε αν αυτό το σφάλμα θα δημιουργήσει προβλήματα. Είναι πολύ πιθανό ότι ο διαχειριστής πακέτων θα καταφέρει να το επιλύσει κάνοντας εμείς εγκατάσταση των ενημερώσεων. Αν εμφανιστεί σφάλμα, ακόμα καλύτερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να διαχειριζόμαστε τέτοιου είδους σφάλματα. Θα πατήσω τώρα λοιπόν να κάνουμε εγκατάσταση όλων των ενημερώσεων. Ανοίγει το πρόγραμμα αναβάθμισης του συστήματος και μας λέει εδώ πέρα ότι γίνεται λήψη αρχείων και ποια αρχεία κατεβάζει αυτή τη στιγμή. Πατώντας λοιπόν εδώ στις λεπτομέρειες, βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή το πρόγραμμα αυτό κατεβάζει διάφορα προγράμματα τα οποία είναι ήδη κατευθυμένα στην υπολογιστή μας, κατεβάζει τις νεότερες εκδόσεις προκειμένου να τις εγκαταστήσει. Δεν είναι απαραίτητο ότι θα γνωρίζετε τα προγράμματα τα οποία υπάρχουν στο σύστημά σας. Πολλά είναι προγράμματα συστήματος, ειδικά αυτά που ξεκινάνε από το όνομα lib, είναι βιβλιοθήκες αρχείων, τις οποίες δύσκολα θα γνωρίζει κανείς τι ακριβώς κάνουν, θέλει εξειδικευμένες γνώσεις. Παρ' όλα αυτά, είναι καλό να αναβαθμίζουμε το σύστημά μας συχνά, καθότι με τον τρόπο αυτό θα λαμβάνουμε τις καινούργιες εκδόσεις, οι οποίες έχουν επιδιορθώσει πιθανώς σφάλματα που υπήρχαν σε προηγούμενες. Παίρνουμε καινούργιες εκδόσεις οι οποίες έχουν πιθανότατα καινούργια features, καινούργια κομμάτια μέσα στο πρόγραμμα τα οποία ίσως θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Βλέπουμε εδώ πέρα διάφορα προγράμματα τα οποία αυτή τη στιγμή κατεβάζει. Το OpenJDK, παραδείγματος χάρη, είναι η πλατφόρμα Java, μία πλατφόρμα Java ανοιχτού κώδικα. Για να δούμε πώς βρούμε κανένα άλλο πρόγραμμα έτσι που θα γνωρίζετε. Παραδείγματος χάρη, έφυγε τώρα από μπροστά μου, ο Firefox. Βλέπουμε λοιπόν ότι κατεβάζει την καινούργια έκδοση του Firefox, την έχει ήδη κατεβάσει. Μπορεί να καθυστερήσει η συγκεκριμένη ενημέρωση, καθότι είναι η πρώτη ενημέρωση που κάνω μετά την εγκατάσταση του συστήματος και καθότι το αρχείο που κατεβάσαμε της διανομής είναι σχετικά παλιό, έχει κάποιους μήνες που βγήκε, υπάρχουν απίστευτα πολλές ενημερώσεις. Το Linux λαμβάνει σχεδόν καθημερινά ενημερώσεις, υπάρχει μια ομάδα από εθελοντές και όχι μόνο, στην περίπτωση του Ubuntu είναι και προσωπικό της Canonical
της εταιρείας που βρίσκεται πίσω από το Ubuntu, όπου βρίσκουν διαρκώς προβλήματα, πιθανόν προβλήματα που υπάρχουν σε προγράμματα και τα επιδιορθώνουν σε συνεργασία με αυτούς που έχουν γράψει τον αρχικό κώδικα και παρέχουν τις ενημερώσεις για να τις κατεβάζετε και να ενημερώνει το σύστημά σας μόλις αυτές είναι διαθέσιμες. Βλέπω βέβαια τώρα ότι το σύστημα αργεί και ίσως θα ήταν καλύτερα να σας αφήσω να πάω το βίντεο μπροστά μόλις έχει ολοκληρωθεί η συγκεκριμένη ενημέρωση συστήματος για να μην περιμένετε περισσότερο. Τα λέμε λοιπόν σε λίγο. Επιστρέψαμε λοιπόν, το προγραμματάκι ενημερώσεων ολοκλήρωσε την εγκατάσταση των ενημερώσεων και έκλεισε αυτόματα. Βλέπουμε βέβαια ότι η ειδοποίηση για τις ενημερώσεις δεν έχει φύγει από το μέρος εδώ δίπλα στην ώρα. Μπορούμε να πάμε πάνω του και να δοκιμάσουμε να κάνουμε ξανά εγκατάσταση των ενημερώσεων. Το πιθανότερο είναι ότι θα ψάξει να βρει ξανά ενημερώσεις, δεν θα βρει και θα αφαιρέσει την ειδοποίηση όπως και έγινε. Λοιπόν, και με τον τρόπο αυτό έχουμε ενημερώσει το σύστημά μας στις νεότερες εκδόσεις όλων των προγραμμάτων. Βλέπουμε ότι μόλις τώρα εμφανίστηκε εδώ μία ειδοποίηση η οποία μας ενημερώνει ότι έχει εκδοθεί ενημερωμένο λογισμικό από την κυκλοφορία του Ubuntu 10. Εδώ πέρα βέβαια αυτό τώρα είναι μία ασυστοιχία που συμβαίνει λόγω του ότι εμείς έχουμε εγκατεστημένο το Zorin OS, το οποίο είναι βασισμένο στο Ubuntu και στην ουσία εδώ θέλει να πει Zorin OS 10. Αν πατήσουμε λεπτομέρειες εδώ, θα δούμε ότι θέλει να κατεβάσει τον βασικό κορμό του Ubuntu που έχει βγει. Στην ουσία πρόκειται για αναβαθμίσεις του πυρήνα και μπορούμε πατώντας εγκατάσταση τώρα να γίνει η αναβάθμιση του συστήματος. Ας κάνουμε μια διαφοροποίηση εδώ πέρα. Αυτό που κάναμε μέχρι τώρα ήταν ενημέρωση συστήματος, αυτό εδώ είναι αναβάθμιση συστήματος και η διαφορά είναι ότι με την ενημέρωση συστήματος ενημερώνουμε τα προγράμματά μας σε νεότερες εκδόσεις, ενώ με την αναβάθμιση στην ουσία αναβαθμίζουμε το λειτουργικό σύστημα, αλλάζουμε τον πυρήνα του. Είναι δύο στην ουσία διαφορετικές εργασίες. Δεν θα το κάνω αμέσως, θέλω να σας δείξω κάποια άλλα πράγματα πρώτα και μετά θα σας δείξω πόσο απλά μπορείτε να αναβαθμίσετε το σύστημά σας στον επόμενο πυρήνα. Κάτι εντελώς διαφορετικό από τα Windows είναι αυτό, δεν συμβαίνει στα Windows. Τα Windows, με εξαίρεση τα Windows 10 που ήρθαν να κάνουν αναβάθμιση πυρήνα πάνω από τα 7 και τα 8, μέχρι τώρα ο πυρήνας εγκαθίστανται με την εγκατάσταση του συστήματος και δεν μπορούσε να αναβαθμιστεί αργότερα. Λοιπόν, το αφήνω προς το παρόν εδώ στην άκρη, να σας δείξω μερικά ακόμα πράγματα. Η όλη διαδικασία που κάναμε για την ενημέρωση του συστήματος μέσω του προγράμματος που είδαμε εδώ, στην ουσία, όπως με κάθε τι που συμβαίνει στο σύστημα, είναι εντολές τις οποίες μπορούμε να βάλουμε στο τερματικό μας. Μπορούμε δηλαδή την ίδια ακριβώς διαδικασία να κάνουμε γράφοντας sudo apt-get update. Στην ουσία λέμε εδώ στον υπολογιστή μας sudo δώσε στον χρήστη μας, στον δωρεάν.net, δώσε του δικαιώματα να κάνει αναβάθμιση συστήματος. Αυτό σημαίνει ότι με αυτή την εντολή θα μας ρωτήσει τον κωδικό μας. apt-get είναι το πρόγραμμα διαχείρισης πακέτων ενημέρωσης και update είναι η εντολή που κάνει ενημέρωση συστήματος. Πατώντας λοιπόν Enter, μας ζητάει τον κωδικό μας, βάζουμε τον κωδικό μας και θα ψάξει τώρα να βρει για ενημερωμένες εκδόσεις των προγραμμάτων που έχουμε εγκατεστημένα στο σύστημά μας. Επειδή μόλις τώρα κάναμε εμείς ενημέρωση, δεν θα βρει και θα τελειώσει γράφοντάς μας ότι το σύστημα είναι πλήρως ενημερωμένο. Σας δείχνω απλώς πώς μπορείτε να κάνετε ακριβώς την ίδια διαδικασία που κάναμε μέσω του γραφικού περιβάλλοντος, μέσω του τερματικού. Έτσι έγινε λοιπόν, έγινε ανάγνωση ληστών πακέτων από
αυτά τα links εδώ πέρα, ολοκληρώθηκε, δεν βρήκε τίποτα και μας ξαναβγάζει στην γραμμή εντολών, στο τερματικό. Λοιπόν, πριν πάμε να κάνουμε την αναβάθμιση του συστήματος, με την οποία και θα κλείσουμε αυτό το βίντεο, θα ήθελα να σας δείξω περισσότερα πράγματα για την εγκατάσταση λογισμικού στο Linux. Είδαμε στο προηγούμενο βίντεο ότι από το κέντρο λογισμικού εδώ, ένα καταπληκτικό application, ένα καταπληκτικό πρόγραμμα το οποίο έχουν οι διανομές που είναι βασισμένες στο Ubuntu ή σε Debian, μπορούμε μέσα από αυτό το πρόγραμμα να βρούμε λογισμικό που θέλουμε να εγκαταστήσουμε στον υπολογιστή μας και με ένα κλικ να κάνουμε την εγκατάσταση. Γράφοντας εδώ το όνομα του προγράμματος, παραδείγματος χάρη VLC, το γνωστό σε όλους μας Media Player, ο οποίος είναι ανοιχτού κώδικα και δωρεάν, υπάρχει φυσικά και στο Linux. Βλέπουμε ότι μας το βγάζει πρώτο-πρώτο, έχει και ένα σύστημα αξιολόγησης προγραμμάτων, παραδείγματος χάρη βλέπουμε ότι το application VLC παίρνει 5 αστέρια και έχει 2037 κριτικές. Μπορούμε εδώ, πατώντας περισσότερες πληροφορίες, να διαβάσουμε μερικά πράγματα για το πρόγραμμα, να εγκαταστήσουμε προαιρετικά πακέτα, όπως εδώ είναι το documentation για το συγκεκριμένο πρόγραμμα, ακόμα και να διαβάσουμε αξιολογήσεις άλλων χρηστών, όπως εδώ πέρα ο φίλος γράφει πολύ καλό, ωραία εφαρμογή, πιο ολοκληρωμένος media player κτλ. Πατώντας λοιπόν το κουμπί εγκατάσταση εδώ, το σύστημα θα μας ρωτήσει για τον κωδικό μας, γιατί όπως είπαμε η δομή του Linux δεν επιτρέπει να γίνεται εγκατάσταση προγραμμάτων αν δεν δοθεί ο κωδικός μας. Οπότε βάζουμε τον κωδικό μας, πατάμε πιστοποίηση και το πρόγραμμα αυτό αναλαμβάνει να κατεβάσει τα απαραίτητα αρχεία και να ολοκληρώσει την εγκατάσταση του προγράμματος στο λειτουργικό μας σύστημα. Βλέπουμε την μπάρα πρόοδο εδώ, από το μενού εδώ πέρα μπορούμε επίσης να δούμε αν έχουμε και άλλα προγράμματα τα οποία αυτή τη στιγμή εγκαθίστανται στο σύστημά μας. Και με τον τρόπο αυτό πάρα πολύ εύκολα εγκαθιστώνται προγράμματα στο σύστημά μας χωρίς να υπάρχει η ανάγκη να ψάχνουμε την επίσημη σελίδα του προγράμματος για να το κατεβάσουμε κτλ. Σχεδόν έχει ολοκληρωθεί η εγκατάσταση, είμαστε έτοιμοι, μας λέει ότι είναι εγκατεστημένο στο σύστημά μας. Πατώντας λοιπόν εδώ και αν γράψουμε κατευθείαν το όνομα VLC, βλέπουμε ότι υπάρχει ο αγαπημένος μας Media Player πλέον εγκατεστημένο στο σύστημά μας. Πολιτική απορρίτου κτλ. Πατάμε συνέχεια και είναι ο Media Player ακριβώς όπως τον έχετε συνηθίσει και στα Windows. Πάμε λοιπόν τώρα πίσω για να σας δείξω κάτι με το οποίο θα έρθετε αρκετά σύντομα αντιμέτωποι, πιστεύω. Πάμε λοιπόν εδώ τώρα να κατεβάσουμε ένα πρόγραμμα που οι περισσότεροι από εμάς χρησιμοποιούν, το Skype. Γράφοντας λοιπόν Skype, βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποια plugins, διάφορα άλλα υποπρογράμματα τα οποία δουλεύουν μαζί με το Skype, αλλά η ίδια η εφαρμογή Skype πουθενά. Αυτό συμβαίνει λόγω πνευματικών δικαιωμάτων της Microsoft, η οποία αγόρασε πριν κάποια χρόνια την Skype. Και για τον λόγο αυτό δεν μπορεί το λογισμικό αυτό να βρίσκεται μέσα σε αυτό το κεντροποιημένο σύστημα εγκατάστασης λογισμικού. Για τέτοιου είδους προγράμματα, και εφόσον αυτά υπάρχουν σε Linux, ακολουθούμε τον κλασικό τρόπο που εγκαθιστούμε προγράμματα και στο Windows, πηγαίνοντας δηλαδή στην επίσημη σελίδα του προγράμματος για να το κατεβάσουμε. Πάμε λοιπόν στο skype.com. Πατάμε Download Skype και αμέσως η σελίδα έχει αναγνωρίσει ότι μπαίνουμε στη σελίδα από λειτουργικό σύστημα Linux και μας ζητάει να επιλέξουμε τη διανομή για την οποία θέλουμε να το εγκαταστήσουμε. Επιλέγουμε είτε Ubuntu 12 είτε Debian 7. Προτείνω το Ubuntu
καθότι το Zorin OS το οποίο χρησιμοποιούμε αυτή τη στιγμή είναι βασισμένο στο Ubuntu. Δεν επιλέγουμε την παλαιότερη έκδοση, το 10.04, επιλέγουμε το Ubuntu 12.04 καθότι είναι multi-arc, που σημαίνει ότι είναι είτε για 32-bit σύστημα είτε για 64. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω εγκατεστημένο 64-bit σύστημα, οπότε θα προτιμήσω αυτό εδώ, το οποίο είναι και πιο καινούριο και υποστηρίζει και την 64-bit, παρόλο που το συγκεκριμένο λογισμικό του Skype είναι 32-bit, δεν έχει δημιουργηθεί ποτέ 64-bit έκδοση. Πριν όμως το κάνω αυτό, επειδή παρατήρησα εδώ πέρα ότι ο Firefox έχει μπλοκάρει το Adobe Flash, θέλω να σας δείξω ότι με την ενημέρωση του συστήματος που κάναμε, ενώ κατεβάσαμε τον καινούριο Firefox και τον εγκαταστήσαμε στο σύστημά μας, επειδή είχα ήδη ανοιχτό το Firefox, αυτή τη στιγμή χρησιμοποιώ την παλιά του έκδοση. Χρησιμοποιώ την 39.0 έκδοση. Αν κλείσω τον Firefox αυτή τη στιγμή, κλείνω και αυτό το παραθυράκι, κλείνω το Firefox αυτή τη στιγμή και τον ξαναανοίξω. Θα δούμε λοιπόν ότι πλέον τρέχουμε την καινούργια έκδοση του Firefox. Το σύστημα κατά την ενημέρωση έκανε ό,τι ήταν απαραίτητο, κατέβασε και εγκαθίστησε την καινούργια έκδοση. Δεν χρειάζεται λοιπόν στο Linux να πάμε κάθε φορά που βγαίνει ο καινούριο Firefox να πάμε στη σελίδα του Firefox και να κατεβάσουμε τον Firefox. Θα ενημερώνεται στην καινούργια του έκδοση αυτόματα μαζί με την ενημέρωση του συστήματος. Πάμε λοιπόν τώρα στην σελίδα του Skype ξανά. Πατάμε εδώ στο Download Skype. Βλέπουμε ότι με την ενημέρωση του Skype η ειδοποίηση που υπήρχε εδώ πέρα πάνω έχει φύγει. Είναι πάντα όταν αντιμετωπίζετε κάποιο πρόβλημα, πάντα όταν αντιμετωπίζετε κάποιο πρόβλημα είναι πολύ καλή σαν πρώτη λύση να ενημερώνετε το σύστημά σας στην καινούργια έκδοση για να δείτε, να είστε σίγουροι ότι το πρόβλημα που αντιμετωπίζετε δεν έχει επιληθεί και από εκεί και πέρα να ψάχνετε για πιο εξειδικευμένη λύση αν δεν έχει επιληθεί. Πατάμε λοιπόν εδώ πέρα στο Ubuntu 12.04 και αμέσως μας παραπέμπει σε νέα σελίδα και μας προτείνει να κατεβάσουμε το λογισμικό. Παρατηρούμε λοιπόν εδώ ότι τα αρχεία δεν έχουν την γνωστή σε όλους μας από τα Windows κατάληξη.exe, έχουν την κατάληξη deb, η οποία είναι η κατάληξη Debian, καθότι σας είπα ότι και το Ubuntu είναι βασισμένο στην τρομερή αυτή διανομή Debian. Οπότε πατάμε αποθήκευση αρχείου και μπορούμε να δούμε ότι το αρχείο μας έχει κατέβει εξαιρετικές ταχύτητες μέσω της συγκεκριμένης διανομής. Μπορούμε να δούμε ότι το αρχείο μας έχει κατέβει στις λήψεις, εδώ πέρα, να το, και πάρα πολύ εύκολα με διπλό κλικ πάνω στο αρχείο, ακριβώς όπως κάνουμε με ένα αρχείο exe σε Windows, ανοίγει το πρόγραμμα των ενημερώσεων και μας βγάζει τη δυνατότητα να εγκαταστήσουμε το πρόγραμμα. Πατάμε εγκατάσταση και το πρόγραμμα αναλαμβάνει να κάνει όλες τις άλλες απαραίτητες εργασίες που χρειάζεται για να εγκατασταθεί το πρόγραμμα. Θα κατεβάσει το λογισμικό, θα αντιγράψει τα αρχεία στους φακέλους που πρέπει, μας ρωτάει φυσικά τον κωδικό μας και σε λίγα δευτερόλεπτα το Skype θα είναι έτοιμο και εγκατεστημένο στον υπολογιστή μας. Αυτός είναι ο τρόπος που ακολουθούμε για την εγκατάσταση προγραμμάτων στον υπολογιστή μας όταν αυτά δεν βρίσκονται μέσα στο κέντρο λογισμικού. Επαναλαμβάνω, τα προγράμματα αυτά δεν μπορούν να ενημερωθούν μέσω της κεντρικής ενημέρωσης του συστήματος. Θα πρέπει να αναλάβουμε μόνοι μας να δούμε αν υπάρχει καινούργια έκδοση και να την εγκαταστήσουμε στο σύστημά μας. Το Skype έχει ήδη εγκατασταθεί στο σύστημα, λογικά θα βρίσκεται κάτω από τον φάκελο διαδίκτυο, ναι, να το εδώ πέρα, μπορούμε να το τρέξουμε και βλέπουμε το γνωστό σε όλους μας Skype.
Θα παρατηρήσετε ότι καθότι δεν αποτελεί προτεραιότητα της Microsoft να αναβαθμίζει το λογισμικό της για Linux, καταλαβαίνετε τους λόγους. Η μορφή του και η έκδοσή του είναι σαφέστατα παλαιότερη από αυτή που έχουμε συνηθίσει στα Windows. Αν το χρησιμοποιείτε χρόνια, θα σας θυμίσει εκδόσεις από μια άλλη εποχή. Παρ' όλα αυτά, μπορεί να το χρησιμοποιήσετε κανονικότατα, κάνει όλες τις λειτουργίες, απλά η μορφή του είναι λίγο παλιά, ας το πούμε. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν. Σας έδειξα και πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε προγράμματα που δεν βρίσκονται μέσα στο κέντρο λογισμικού. Συνήθως είναι προγράμματα τα οποία δεν είναι ανοιχτού κώδικα και λόγω προβλημάτων δικαιωμάτων δεν μπορούν να συμπεριληφθούν εδώ. Νομίζω ότι στο σημείο αυτό θα τελειώσω με το τρίτο βίντεο της σειράς Linux για όλους, αφού προηγουμένως ολοκληρώσουμε και την αναβάθμιση του συστήματός μας. Στο pop-up λοιπόν το παραθυράκι αυτό που εμφανίστηκε, που μας ενημερώνει ότι υπάρχει καινούριος πυρήνας για το Ubuntu, μπορούμε να πατήσουμε εγκατάσταση τώρα και να εγκατασταθεί ο νέος πυρήνας στο σύστημά μας. Πληροφοριακά και μόνο σας λέω ότι αυτή η διαδικασία είναι η ίδια με το να εκτελέσουμε την ακόλουθη εντολή στο τερματικό sudo apt-get upgrade, όπου, εδώ πέρα είναι sudo, όπου εδώ πέρα λέμε δώσε δικαιώματα στον χρήστη για εγκατάσταση λογισμικού, τρέξε το πρόγραμμα διαχείρισης πακέτων και κάνε αναβάθμιση, upgrade και όχι update, ανημέρωση. Αν πατήσουμε Enter, θα κάνει ακριβώς την ίδια διαδικασία που θα κάνει αν πατήσουμε εδώ εγκατάσταση τώρα. Πάμε από το πρόγραμμα του γραφικού περιβάλλοντος να το κάνουμε, πατάμε εγκατάσταση τώρα. Και αν πατήσουμε λεπτομέρειες θα δούμε ακριβώς, μας ρωτάει για τον κωδικό μας φυσικά. Και αν πατήσουμε λεπτομέρειες θα δούμε όλες τις εντολές, τώρα κατεβάζει τα αρχεία, μόλις θα ξεκινήσει η εγκατάστασή τους θα δούμε όλες τις εντολές που θα βλέπαμε μέσα στο παράθυρο του τερματικού μας αν εκτελούσαμε αυτήν την εντολή του sudo apt-get upgrade. Λοιπόν, κατεβαίνουν τα διάφορα αρχεία, η ενημέρωση του πυρήνα αυτού δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλη, γύρω στα 65 MB, οπότε με την ταχύτητα που έχω κατεβαίνει γρήγορα, όπως βλέπετε έχει ήδη κατέβει και ξεκινάει να κάνει αναβάθμιση των πυρήνα πρώτα από τα Linux images κτλ. Στο σημείο αυτό, επειδή δεν θέλω να περιμένετε να δείτε να περιμένετε μπροστά από τον υπολογιστή σας όσο θα αναβαθμίζετε ο πυρήνας του συστήματος, θα το πάω μπροστά και σίγουρα μετά κάθε φορά που αναβαθμίζεται ο πυρήνας είναι ίσως η μοναδική στιγμή που απαιτείται επανεκκίνηση στο λειτουργικό σύστημα Linux. Όλες οι ενημερώσεις, τα πάντα, ό,τι κάνουμε, όποια εγκατάσταση και κάνουμε, οτιδήποτε εγκατάσταση προγράμματος και αν κάνουμε στο λειτουργικό σύστημα Linux, το σύστημα δεν απαιτείται να επανεκκινηθεί. Μπορεί να λειτουργήσει κανονικότητα στις καινούργιες εκδόσεις. Όταν όμως έχουμε αναβάθμιση του πυρήνα του συστήματος, επειδή πρόκειται, όπως το λέει και η λέξη, για τον πυρήνα του συστήματος, απαιτείται επανεκκίνηση του συστήματος, ούτως ώστε να φορτωθεί κατά την εκκίνησή του ο νέος πυρήνας. Θα πάω λοιπόν το βίντεο μπροστά τώρα και επιστρέφω σε λίγο. Επιστρέψαμε λοιπόν, έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία αναβάθμισης του συστήματος και το πρόγραμμα, όπως βλέπουμε, μας ζητάει να κάνουμε επανεκκίνηση για να ολοκληρωθεί πλήρως η διαδικασία. Πατάμε λοιπόν επανεκκίνηση τώρα, το σύστημα θα κάνει επανεκκίνηση και θα φορτώσει το καινούριο kernel, τον καινούριο πυρήνα και επιστρέφουμε μετά από αυτό. Ολοκληρώθηκε λοιπόν η αναβάθμιση του συστήματος και στο σημείο αυτό ήρθε το τέλος του τρίτου επεισοδίου της σειράς Linux για όλους.
Είδαμε λοιπόν πώς μπορούμε να αναβαθμίζουμε και να ενημερώνουμε το σύστημά μας, να κάνουμε κάποιες βασικές λειτουργίες διαχείρισης αρχείων μέσα από το γραφικό περιβάλλον και το τερματικό, να εγκαθιστούμε προγράμματα από το κεντροποιημένο σύστημα κέντρο λογισμικού της διανομής, αλλά και προγράμματα εκτός αυτού. Και πιστεύω ότι λάβατε καινούριες πληροφορίες οι οποίες ήταν ενδιαφέρουσες. Θα σας αποχαιρετήσω λοιπόν τώρα και τα λέμε σε επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.